Συγχαρητήρια. Λοιπόν, στην πέμπτη θέση έχουμε μια ισοβαθμία. Ισοβαθμού Ξαρά και Όπελ Άστρα με αριθμούς συμμετοχής νούμερο 52 και νούμερο 51 με 22 βαθμούς. Ένα χειροκρότημα, συγχαρητήρια και στα παιδιά. Ας πλησιάσουν λίγο συμμετοχής νούμερο 52 και νούμερο 51 με 22 βαθμούς. Ο εκπρόσωπος του Max Power κάνει την απονομή. Συγχαρητήρια και Σαμόντα. Πάνε πίσω πάλι. Παιδιά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αριθμός συμμετοχής νούμερο 30 με 23 βαθμούς. Ένα χειροκρότημα, συγχαρητήρια. Να χαίρεσαι τον Κόρσα σου. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, πάμε για την τρίτη θέση τώρα. Και εδώ έχουμε μια ισοβαθμία, στην τρίτη θέση. Ισοβαθμούν Κόρσα και Αλμέρα με νούμερα συμμετοχής 45 και 46 αντίστοιχα, με 25 βαθμούς. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια παιδιά. Λοιπόν, δεύτερη θέση. Όχι, δεν έχει άλλη ισοβαθμία, αυτό ήταν. Με γκολφ, Ντόβας Κωνσταντίνος, αριθμός συμμετοχής νούμερο 99 και 26 βαθμούς. Συγχαρητήρια. Σιγά μην το ρίξετε και δεν μπορούμε να πάρει το κύπρο, παιδιά. Να πάρω θέση. Την απονομή θα την κάνει ο κύριος Χριστοδούλου, τοποθετής εισηγητικών συστημάτων. Είναι Έχετε αγωνία. Λοιπόν, είναι ο κύριος Μαραλαχάκης Μιχάλης, Μελάνος, αριθμός συμμετοχής νούμερο 4 και 31 βαθμούς. Την απονομή θα την κάνει ο κύριος Διαμαντόπουλος, ασφάλεια ήχος επικοινωνίες. Συγχαρητήρια, ένα δυνατό χειροκρότημα παιδιά, για τον πρώτο νικητή, όπως και για όλα τα άλλα παιδιά. Συγχαρητήρια. Δεν πειράζει, να μην κάνει τίποτα. Λοιπόν, πέμπτος νικητής στην ίδια κατηγορία, Hyundai Accent.
με το νούμερο 25. Συγχαρητήρια. Ένα χειροκρότημα. Εντάξει, θα κάνω. Θα κάνουμε εδώ, αναμνήσεις του τώρα, κάτσε. Βάζει καλή τη φάτσα. Τι είναι κι άλλο. Λοιπόν, τέταρτος νικητής. Σέα Τίπιζα, νούμερο 8. Συγχαρητήρια, ένα χειροκρότημα. Έλα, κούζε. Καστοριανός είναι, ρε. Καστοριανούς. Την απονομή έχει κάνει ο κύριος Τόμας Γιούνης. Το νούμερο 8 λίτος παρακαλώ να... Καστοριά, φώναξε, Καστοριά. Φώναξε, Καστοριά. Αν έχουμε ήδη σαν παιδιά. Πού είναι στο αλέτα. Το μάτιαξε, το μάτιαξε. Μα δεν έχουμε ύπητα. Το περίπτερο πέφτει. Πάει το περίπτερο. Μήπως το πήραξε το Red Bull. Φώναξε, Καστοριά, το ξέρω, πού είναι. Ήρθε. Το βλέπω εκεί. Έλα εδώ, ρε. Λοιπόν, άντε σε βγάλουμε μια αναμνηστική. Συγχαρητήρια. Κάτσε λίγο άλλο πρώτα αυτό. Εδώ. Εντάξει είμαστε. Όχι, thank you. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δεν θα κάνω, εγώ φτάνει. Τρίτος νικητής στην ίδια κατηγορία, Lancia Integrale, νούμερο 65. Συγχαρητήρια. Κι άλλο. Εκπρόσωπος στην απονομή του Max Power. Λοιπόν, θα ήθελα να πω κάτι για αυτή την απονομή. Ο πρώτος νικητής λοιπόν είναι μια κομπανιά εδώ με την Integrale. Και έχουμε έναν εκπρόσωπο από το Max Power που είναι Ιταλόφιλος. Ένας Ιταλόφιλος, έναν Ιταλόφιλο. Για πάμε, χειροκρότημα. Πάμε, φόρτσα. Έλα τα κακούρια. Συγχαρητήρια. Χαμόγελο για τις φωτογραφίες λίγο. Δεύτερος νικητής, Hyundai Coupé, νούμερο 64. Χειροκρότημα. Δεν ακούω. Ήρθε ο κύριος. Μπράβο, συγχαρητήρια και στην ώρα. Χρόνια πολλά, ευτυχισμένος ο καινούργιος Πάσχας, καλά. Λοιπόν, και τώρα πάμε στον πρώτο νικητή για την κατηγορία. Πρώτος νικητής είναι ο κύριος Μιχάλης Σουμάχερ. Δεν μπόρεσε να έρθει σήμερα, είναι στην Αυστρία. Όχι, ψέμα. Λοιπόν, πρώτος νικητής στην κατηγορία. Νούμερο 12, Σέα Τίπιζα. Συγχαρητήρια. Ένα χειροκρότημα, δεν ακούγεστε τα παιδιά. Τι έγινε, σφίγγεις ο ήλιος. Έτσι πάμε. Ωραίο κύπελο. Σαμπάνια Τώρα που δεν το έγινε. γεμίσουμε μπύρα, δεν ξέρω τι θα γίνει. Δεν γίνεται αλλιώς. Τι έγινε, όλα εσύ τα πήρες. Όχι, εγώ τα πήρασα. Αυτό το πήρα.